Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν εμήν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον τας ψυχάς ημών. Στην σημερινή, αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, ομιλία μου, θα ήθελα με τη χάρη του Παναγίου Πνεύματος που εορτάζει και σήμερα και με συνοδευόμενος από τις Άγιες και Ιερές προσευχές σας να σας μιλήσω περί του Αγίου Πνεύματος. Οι διδασκαλίες της Καινής Διαθήκης που αφορούν το Άγιο Πνεύμα πάντοτε αναφέρονται ως το Άγιο Πνεύμα που δίδει υπερφυσικά δώρα, όπως στην περίπτωση του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου και Βαπτιστή, της Αγίας Ελισάβετ, του Αγίου Ζαχαρία, του Αγίου Σιμεών. Όλοι πληρώθηκαν από το Άγιο Πνεύμα και ακόμα το πιο σημαντικό πρόσωπο, η Παναγία Δέσποινα Αϊπάρθενος και Θεοτόκος Μαρία, την ώρα του Ευαγγελισμού, όταν ο Αρχάγγελος Γαβριήλ της ανακοίνωσε ότι Πνεύμα Άγιον επελεύσεται επί σε και δύναμις υψής του επισκιάσιση, διό και το γενόμενον Άγιον κληθήσετε Υιός Θεού. Το Άγιο Πνεύμα κατέβηκε πάνω στον Ιησού Χριστό ως υπεριστερά την ώρα της βαπτίσεώς του από τον Άγιο Ιωάννη τον Βαπτιστή μέσα στον Ιορδάνη ποταμό. Το Άγιο Πνεύμα οδήγησε τον Ιησού Χριστό μέσα στην έρημο για να δοκιμαστεί από τον διάβολο και εμφανίστηκε σαν νεφέλη φωτεινή στο όρος Θαβόρ, όταν ο Κύριος μεταμορφώθηκε ενώπιον των Αγίων Αποστόλων Πέτρου, Ιακώβου και Ιωάννου. Στο τέταρτο Ευαγγέλιο η δωρεά του Θεού συγκρίνεται με το είδωρ ζών που αναφέρεται στο Άγιο Πνεύμα, το οποίο έμελον λαμβάνει οι πιστεύοντες εις Αυτόν και το οποίο θα εκπήγαζε σαν αστήρευτη ποταμή εκ της κοιλίας τους ως ύδατος ζώντος. Στα ανωτέρα χωρία το Άγιο Πνεύμα αναφέρεται ως προσωπικός παράγων και υποστατική πηγή θείας ζωής και υπερφυσικών χαρισμάτων. Ο Κύριος και Σωτήρας μας Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού, μαρτυρεί ότι το Άγιο Πνεύμα είναι ξεχωριστό πρόσωπο της θεότητος και προειδοποιεί πας ως ερή λόγων εις τον Υιόν του ανθρώπου αφεθήσετε αυτό. Το δε πνεύμα εις το Άγιο Πνεύμα βλαστημίσαντι ουκ αφεθήσετε. Ο Χριστός βεβαίως εκείνος που θα πιστέψουν στο όνομά Του και που θα οδηγηθούν μπροστά στις κοσμικές εξουσίες για να δικαστούν προς χάριν Του, ότι δεν πρέπει να ανησυχούν πως ή τι απολογήσεστε ή τι είπετε, το Άγιο Πνεύμα διδάξει μας εν αυτή τη ώρα άδει υπήν. Ο Χριστός διαφοροποίησε τον εαυτόν Του από τον άλλον παράκλητον, το Πνεύμα το Άγιον, ο πέμψει ο Πατήρ εν το ονόματι μου, εκείνος ημάς διδάξει πάντα και υπομνήσει μας πάντα ύπον ημίν. Αυτό το Άγιο Πνεύμα μαρτυρεί για τον Υιό και καθοδηγεί τους μαθητές εις πάσαν την αλήθειαν. Η βλαστημία εναντίον του Αγίου Πνεύματος δεν θεωρείται ως βλαστημία εναντίον κάποιας απρόσωπης θείας δυνάμεως, αλλά εναντίον ενός προσώπου και υποστατικής υπάρξεως
Αυτό διευκρινίστηκε όταν ο Χριστός μας διαβεβαίωσε λέγοντας «Το γάρ Άγιο Πνεύμα διδάξει εμάς εν αυτή τη ώρα αδιειπήν». Ως να επρόκειτο για κάποιο διδάσκαλο που κατοικεί μέσα μας, το να βλαστημίσει κανείς εναντίον του Αγίου Πνεύματος είναι ασυγχώρητο, ενώ βλαστημία εναντίον του Ιού του ανθρώπου συγχωρείται. Αυτό υποδεικνύει ότι το Άγιο Πνεύμα είναι ανωτέρα στάθμης όταν συγκρίνεται με τον Υιόν που μιλάει εκείνη τη στιγμή ως άνθρωπος. Σύμφωνα με το 4ο Ευαγγέλιο, το Άγιο Πνεύμα αναμφισβήτητα μαρτυρείται ως πρόσωπον, διότι όταν ο Κύριος διαβεβαίωσε τους Αγίους Αποστόλους Του ότι θα τους στείλει άλλων βοηθών, των Παράκλητων, υπέδειξε με αυτά τα λόγια τη σχέση τους ως προς την ουσία. Αυτός ο άλλος βοηθός θα διδάξει, θα υπενθυμίσει, θα δώσει τη μαρτυρία του για τον Υιό και θα καθοδηγήσει τους μαθητές εις πάσαν την αλήθεια. Ως διδάσκαλος, καθοδηγητής και μάρτυρας του Χριστού είναι προφανές ότι το Άγιο Πνεύμα έχει τη δική του προσωπική υπόσταση. Όπου όμως στέλνεται από τον Πατέρα δια του Υιού μέσα εις τον κόσμο για να ελέξει τον κόσμο περί αμαρτίας και περί δικαιοσύνης και περί κρίσεως. Το χαρακτηριστικό αυτών των χωρίων με αναφορά το Άγιο Πνεύμα είναι ότι ο Χριστός μιλά σε αρσενικό γένος, ενώ σε όλα τα άλλα χωρία απευθύνεται για το Άγιο Πνεύμα σε ουδέτερο γένος. Προσθέτοντας σε όλα τα αναφερόμενα, ο Χριστός διακήρυξε ότι το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται εκ του Πατρός και γι' αυτό το Άγιο Πνεύμα δεν είναι δημιούργημα του Θεού, αλλά είναι από την ιδίαν ουσία του Θεού Πατρός, όμοιος και καθόμοιος και με τον Υιό. Η εκπόρευση είναι ο φυσικός τρόπος υπάρξεως του Αγίου Πνεύματος και η υποστατική προσωπική του ιδιότητα. Ενώ η προσωπική ή η υποστατική ιδιότητα του Υιού είναι ότι γεννάται προαιωνίως εκ του Πατρός και η υποστατική προσωπική ιδιότητα του Θεού Πατέρα είναι ότι είναι αγέννητος. Ο Άγιος Απόστολος Παύλος μαρτυρεί ότι το Άγιο Πνεύμα είναι πρόσωπο και ξέρει την ισότητά του μέσα στην θεότητα. Ειδικότερα γράφει. Στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή μας βεβαιώνει ότι το Άγιο Πνεύμα πάντα ερευνά και τα βάθη του Θεού. Η χρήση του ρήματος ερευνά δείχνει την υπόσταση του Πνεύματος ως ξεχωριστό πρόσωπο, το οποίο έχει πλήρη και επακριβή γνώση, όχι μόνον του Θεού, αλλά για την ουσία του Θεού. Το ίδιο ρήμα χρησιμοποιείται ακόμα και για τη γνώση του Θεού, ο οποίος ερευνά τις καρδιές των ανθρώπων. Όπως ο Υιός γνωρίζει τον Πατέρα και ο Πατέρας γνωρίζει τον Υιό, και από αυτό η ισότητα των δύο προσώπων της Αγίας Τριάδος φανερώνεται. Με παρόμοιο τρόπο, όταν λέμε ότι το Πνεύμα ερευνά τα βάθη του Θεού, φανερώνει την ισότητα του τρίτου προσώπου προς τα άλλα δύο, διότι ποιος άλλος μπορεί να ερευνήσει τα βάθη του Θεού παρά μόνο εάν είναι ο ίδιος Θεός. Πράγματι, όταν ο Άγιος Απόστολος Παύλος ρωτά «Τις γαρ είδε ανθρώπων τα του ανθρώπου, ή μη το πνεύμα του ανθρώπου το εν αυτό», συμπεραίνει
ούτω και τα του Θεού ουδείς είδεν, ημί το πνεύμα του Θεού. Όπως το πνεύμα του ανθρώπου είναι αχώριστο από την ανθρωπότητα και ουσία του, με παρόμοιο τρόπο το πνεύμα του Θεού είναι αχώριστο από την θεότητα και θεία ουσία. Με αυτόν τον τρόπο διακηρύσσεται η ενότητα της ουσίας και το αδιαχώριστο και αδιέρετο του Αγίου Πνεύματος από τον Πατέρα και τον Υιόν. Αξίζει επίσης να σημειωθεί ότι όταν ο Άγιος Ιωάννης αναφέρεται στον άνθρωπο, λέγει το πνεύμα του ανθρώπου το εν αυτό, αλλά όταν αναφέρεται στο πνεύμα του Θεού αποφεύγει να γράφει εν αυτό, διότι το Άγιο Πνεύμα είναι ξεχωριστό πρόσωπο και παρόλο που είναι αχώριστο και αδιέρετο από τον Θεό Πατέρα, δεν υπάρχει εν αυτό του Πατέρα, όπως η ψυχή του ανθρώπου υπάρχει εν αυτό. Η ψυχή του ανθρώπου είναι συμπληρωματική για τον όλο άνθρωπο, αλλά όσο αφορά το Άγιο Πνεύμα, δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε ότι ο Θεός Πατέρας και το Άγιο Πνεύμα είναι δύο ξεχωριστά και τέλεια πρόσωπα. Επομένως, το Άγιο Πνεύμα δεν είναι κάτι το συμπληρωματικό της όλης θεότητος, αλλά Θεός τέλειος. Εφόσον το Άγιο Πνεύμα υπάρχει μέσα στην θεότητα, ως ξεχωριστό πρόσωπο μαρτυρείται ότι έχει τη δική του βουλή, δηλαδή τη δική του θέληση. Μοιράζει τα διάφορα δώρα και χαρίσματα, διαιρούν ιδία εκάστο καθώς βούλεται. Το γεγονός ότι το Άγιο Πνεύμα μοιράζει τα διάφορα δώρα καθώς βούλεται, δείχνει ότι είναι Κύριος και όχι υπερέτης. Το Άγιο Πνεύμα δεν είναι απλά μία δύναμη της θεότητος, αλλά ένα πρόσωπο έχοντας τη δική του βουλή και ενεργώντας όπως θέλει. Γι' αυτό στην Αποστολική Σύνοδο που έλαβε χώρα στα Ιεροσόλυμα το 49 μετά Χριστό, το Άγιο Πνεύμα εμφανίζεται να αποφασίζει μαζί με τους Αγίους Αποστόλους σε θέματα που αφορούν την Εκκλησία και σε άλλες περιπτώσεις να λυπάται εξαιτίας των αμαρτιών μας. Δεύτερο, οι πιστοί αποκαλούνται ναοί του Θεού και ναοί του Αγίου Πνεύματος, επειδή το Άγιο Πνεύμα κατοικεί μέσα τους. Όμως, σε αυτά τα δύο χωρία το Άγιο Πνεύμα διακηρύσσεται ως Θεός και φανερώνουν την ισότητά του προς τα άλλα δύο πρόσωπα της Αγίας Τριάδος. Τρίτο, το ψεύμα που ο Ανανίας και η γυναίκα του είπαν στον Άγιο Απόστολο Πέτρο χαρακτηρίστηκε ως πνεύμα προς το Άγιο Πνεύμα, που δεν είναι ψέμα προς ανθρώπους, αλλά προς τον Θεόν. Αυτό αποδεικνύει την ισότητα του Αγίου Πνεύματος προς τον Θεό, γιατί όποιες αμαρτίες στρέφονται εναντίον του Αγίου Πνεύματος, στρέφονται εναντίον του ιδίου του Τριαδικού Θεού. Τέταρτο, στο Άγιο Πνεύμα αποδίδονται θείες ιδιότητες, εξουσίες και ενέργειες, οδηγεί τους πάντας και την Εκκλησία κυρίως εις πάσαν την αλήθεια. Ερευνά τα βάθη του Θεού που υποδεικνύει παγνωσία και δωρεές και χαρίσματα, όπως βούλεται που υποδεικνύει θεία εξουσία. Εξαιτίας των ενεργειών του οι ουρανοί εστερεώθησαν και αναγεννά τα πάντα. Ακόμα και η Αγία Γραφή αποκαλείται θεόπνευστη,
επειδή υπό του Πνεύματος Αγίου φερόμενοι ελάλησαν Άγια του Θεού άνθρωποι. Και είναι αυτό που μίλησε μέσα των προφητών. Γι' αυτό η βλαστημία εναντίον του Αγίου Πνεύματος θεωρείται ασυγχώρητη, διότι το Άγιο Πνεύμα είναι εκείνο που ενεργεί μέσα στα ιερά μυστήρια της Ορθοδόξου Εκκλησίας, και όσοι αρνούνται να τελούν τα ιερά μυστήρια ή να εκκλησιάζονται ή να νηφεύονται ή να εξομολογούνται ή οτιδήποτε άλλο μέσα από τα ιερά μυστήρια και λένε ότι δεν χρειάζονται αυτό, αυτοί ακριβώς επιτελούν την βλαστημία εναντίον του Αγίου Πνεύματος, η οποία, να γνωρίζετε αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, θεωρείται ασυγχώρητη. Σε όλες τις αναφερόμενες πιο πάνω ενέργειες το Άγιο Πνεύμα εμφανίζεται αχώριστο από την θεότητα και ενεργεί αρμονικά με τα άλλα δύο πρόσωπα της Αγίας Τριάδος, όπως φανερώνεται στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή του Αποστόλου Παύλου, ο οποίος λέγει «Διαιρέσεις δε χαρισμάτων εισήν, το δε πνεύμα αυτό, και διαιρέσεις διακονιών εισήν, και ο αυτός Κύριος, και διαιρέσεις ενεργημάτων εισήν, ο δε αυτός εστι Θεός, ο ενεργών τα πάντα εν πάση. Πάντα δε ταύτα ενεργεί το εν και το αυτό πνεύμα διαιρούν οι δύο εκάστο καθώς βούλεται». Πέμπτον, όσον αφορά την τάξη με την οποία το Άγιο Πνεύμα τοποθετείται, πρέπει να σημειώσουμε ότι παρόλο που είναι τρίτον, βρίσκουμε χωρία μέσα στην Αγία Γραφή, στα οποία τοποθετείται δεύτερο ή ακόμα και πρώτο σε σχέση με τα άλλα δύο πρόσωπα της Αγίας Τριάδος. Στο τέλος της Δευτέρας προς Κορινθίους επιστολής, το Άγιο Πνεύμα τοποθετείται τρίτο στη σειρά, ενώ στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή τοποθετείται πρώτο. Με αυτό ο Άγιος Απόστολος Παύλος έδειξε ότι η τάξη των ονομάτων δεν έχει ιδιαίτερη σημασία στη θεότητα, εκτός από το ότι φανερώνουν την ισότητα των τριών προσώπων του Πατέρα και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, διότι είναι ο ένας και αληθινός Θεός. Η Ορθόδοξος Εκκλησία δέχτηκε τις διδασκαλίες που αφορούσαν το Άγιο Πνεύμα και πάντοτε τις διατήρησε μέχρι ότου διευκρινίστηκαν εντελώς από την Δευτέρα Οικουμενική Σύνοδο που έλαβε χώρα στην Κωνσταντινούπολη το 381 μετά Χριστό. Αυτή η Αγία Σύνοδος αντιμετώπισε την αίρεση του Μακεδονίου και όλων εκείνων που αρνιόντουσαν την θεότητα του Αγίου Πνεύματος. Σύμφωνα με τους Αποστολικούς Πατέρες, ο Άγιος Κλήμης Ρώμης έγραψε στην πρώτη επιστολή του προς Κορινθίους, διότι όπως ο Θεός ζει και όπως ο Κύριος Ιησούς Χριστός ζει και το Άγιο Πνεύμα ζει. Αυτή η φράση, όταν συγκριθεί με εκείνη της Παλαιάς Διαθήκης «Ο Κύριος ζει», δείχνει ότι ο Άγιος Κλήμης τοποθέτησε σε ίσο επίπεδο τα τρία πρόσωπα και έτσι διακήρυξε «Μήπως δεν έχουμε ένα Θεό και ένα Χριστό και ένα Πνεύμα της Χάριτος που εκχύθηκε πάνω μας?» Ο Τερτουλιανός εξέφρασε περισσότερο τη διδασκαλία που αφορά το πρόσωπο του Αγίου Πνεύματος και την θέση του μέσα στην Αγία Τριάδα. Διέκρινε τα τρία πρόσωπα της Αγίας Τριάδος, καταπολεμώντας την αίρεση του Σαβελίου και διακηρύττοντας ότι θα πρέπει να πιστεύουμε στον Πατέρα και στον Υιό και στο Άγιο Πνεύμα. Όσον αφορά το Άγιο Πνεύμα ως πρόσωπον, υποστηρίχθηκε από τον Οριγένη τόσο καθαρά, ώστε ο Μέγας Βασίλειος χαρακτήρισε της διδασκαλίας του
ως υγιέστατες. Δίδαξε επίσης ότι όπου βλέπεις τον Υιόν και τον Πατέρα, εκεί είναι και πάντοτε το Άγιο Πνεύμα, έχουν την ίδια ουσία από την φύση του, την αγαθότητα, την ευθύτητα, την αγιότητα, τη ζωή, και από όλες τις θείες ιδιότητες τίποτε δεν προστίθεται στο Άγιο Πνεύμα. Όλες είναι αδιαχώριστες, όπως η φωτιά από την θερμότητα και η λάμψη από το φως, ιδιότητες της αγιότητας, του χορηγού της ζωής, της αγαθοσύνης και της ευθύτητας είναι εξίσου οι ίδιες. Το Πνεύμα είναι Θεός, όπως ο Πατέρας είναι ένας Θεός και ο Υιός είναι ένας Θεός, παρομοίως και το Άγιο Πνεύμα είναι ένας τέλειος Θεός. Όμως εδώ θα πρέπει να πούμε ότι δεν ομολογούμε πίστη εις τρεις θεούς, αλλά εις ένα Θεό. Γιατί? Διότι η ουσία των τριών προσώπων είναι μία και η αυτή. Κατά συνέπεια το Άγιο Πνεύμα ως Θεός είναι η πηγή του αγιασμού που πληρεί τους αγγέλους και αρχαγγέλους, αγιάζει τις δυνάμεις, δίνει ζωή στο σύμπαν και είναι πανταχού παρόν, αλλά δεν περιέχεται από κανένα. Κατοικεί σε όλους μέσα από τη χάρη του και είναι πάντοτε με τον Θεό αχώριστα από την ουσία του. Πάνω από όλους τους Αγίους Πατέρες της Ορθοδόξου Εκκλησίας, ο Άγιος Γρηγόριος ο Ναζιανζινός μίλησε βαθιστόχαστα για το Άγιο Πνεύμα και για τα άλλα δύο πρόσωπα της Αγίας Τριάδος και δικαίως έλαβε τον τίτλο του Θεολόγου. Ενσωματώνοντας μέσα σε μια παράγραφο τα ονόματα και τις ενέργειες του Αγίου Πνεύματος που περιγράφονται στην Αγία Γραφή, σημειώνει τα ακόλουθα. Ο Χριστός γεννάται, προτρέχει, βαπτίζεται, μαρτυρείται, δοκιμάζεται, έρεται, θαυματουργεί, είναι εκεί. Αναλαμβάνεται και αντικαθίσταται. Τι μπορεί να μην κάμνει ως Θεός? Το πνεύμα καλείται πνεύμα Κυρίου, πνεύμα Χριστού, νους Κυρίου. Αυτός είναι ο Κύριος, το πνεύμα της υιοθεσίας, της αληθείας, της ελευθερίας. Το πνεύμα της σοφίας, της κατανοήσεως, της θελήσεως, της δυνάμεως, της γνώσεως, της ευσεβίας του φόβου Θεού. Είναι αγαθό, ευθές, κυβερνών από την φύση αγιάζουν, αλλά όχι αγιαζόμενο, αριθμών, αλλά μη συναριθμούμενο, μετέχον, αλλά μη μετεχόμενο, πληρών, αλλά μη πληρούμενο, δοξαζόμενο δάχτυλο Θεού, φωτιά ως Θεός της ιδίας ουσίας, με τον Πατέρα και τον Υιόν. Το πνεύμα των δημιουργικών που αναγεννά δια του βαπτίσματος, δια της Αναστάσεως, το πνεύμα που γνωρίζει όλα, που διδάσκει, που αναπνέει, όποτε επιθυμεί, που οδηγεί, που μιλά, που στέλνει, που διαιρεί, που αποκαλύπτει, που φωτίζει, που δίδει ζωή, είναι αυτό φως, ζωή, πηγή ζωής, ποιητής των ναών, που θεοποιεί και που τελειεί τα πάντα. Που επίσης κατεβαίνει με τη μορφή πυρήνων γλωσσών, διαιρεί χαρίσματα, κάμνει αποστόλους, προφήτες, ευαγγελιστές, ποιμένες και διδασκάλους της Εκκλησίας, είναι νοητό, καθαρό, δυνατό, άσπυλο, αυτόβουλο, αμετάβλητο, παντοδύναμο, παντοδαπή. Με αυτά λοιπόν, αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, λίγα λόγια προσπάθησα να εξηγήσω την ορθόδοξο διδασκαλία περί του τρίτου προσώπου της Αγίας Τριάδος και εύχομαι ιδιαιτέρως η σημερινή εορτή του Αγίου Πνεύματος
να επέλθει το Πανάγιο Πνεύμα εφ' ημάς και εφ' όλον τον κόσμο, να ειρηνεύσει τα πάντα, να ειρηνεύσει τις καρδιές μας, να πάυσει τους πολέμους, να φωτίσει τους άρχοντας του τόπου, ώστε να νομοθετούν νόμους θεαρέστους και θεοφιλείς, και τον κάθε ένα από μας να καθοδηγεί στον δρόμο της σωτηρίας, στον δρόμο των αρετών, στον δρόμο που οδηγεί στην αγιότητα και της σωτηρίας. Το Άγιο Πνεύμα να επισκιάζει όλους μας και χρόνια πολλά σ' όλους. Αμήν.